Και τώρα καλούμε στο βήμα τον σύντροφο Δημήτρη Παπατουλίδη, υποψήφιο περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης της Λαϊκής Εισπύρωσης. Συντρόφισσες και σύντροφοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά, ενισχύοντας παντού το ΚΚΕ, ενισχύοντας παντού τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Εισπύρωσης. Έχουμε την πείρα και στην περιφέρειά μας. Ο νυν και οι προηγούμενοι περιφερειάρχες που άνοικαν είτε σε Νέα Δημοκρατία είτε στο παλιό Πασόκ, αλλά και τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, επικαλούνται την πολυπόθετη ανάπτυξη, τα χρηματοδοτικά εργαλεία του ΕΣΠΑ, του πακέτου Γιουγκέρ, για να ξεβαλτώσει, λέει, η περιφέρειά μας από τις τελευταίες θέσεις στο κατακεφαλήν εισόδημα που βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ζητάνε όλοι μαζί κίνητρα για να στηρίξουν τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους στις επενδύσεις που σχεδιάζουν για την περιοχή σε ενέργεια και μεταφορές. Ξεχνούν όμως πως η δική μας περιφέρεια είχε και στο παρελθόν πρωτεία στην απορροφωτικότητα του ΕΣΠΑ. Είχε παραπανίσια κίνητρα για τους μεγαλοεργοδότες με εκτόσεις η φορολογία. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Μαζί με αυτά τα πρωτεία, πρωτιά στην ενεργειακή φτώχεια για το λαό της περιοχής, πρωτιά για τους μαθητές μας, ιδιαίτερα σε Ξάνθη και Ροδόπη, στη μαθητική διαρροή, δηλαδή στην εγκατάλειψη του σχολείου. Πρωτιά μέσα στα χρόνια της κρίσης, στη μετατροπή συμβάσεων πλήρους απασχόλησης σε μερικής. Πρωτιά και στη μετανάστευση των εργατών από τη μειονότητα για να βρουν δουλειά στο εξωτερικό. Όλα αυτά όταν έτρεχαν δεκάδες και εκατοντάδες εκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την κυβέρνηση για να γεμίζουν όμως οι τσέπες των μεγαλοεπιχειρηματιών. Όταν η ίδια η περιφέρεια δεν έδινε ευρώ για τα αντιπλημμυρικά έργα που έχει ανάγκη η περιοχή μας. Ο λαός μας, σε μια περιοχή που από τον Εύρο έως τη Δράμα, οι πλημμύρες είναι φυσικό φαινόμενο και όχι ακραίο. Και την ίδια ώρα στήριζε και στηρίζει τις επενδύσεις μεγάλων ομίλων που λαιλατούν τα γεωθερμικά πεδία για ένα κομμάτι ψωμί στην περιοχή. Φίλες και φίλοι, έχουμε πείρα, τι θα πει περιφέρεια, συνέχεια του αντιλαϊκού κράτους. Αποτυπώθηκε όλα αυτά τα χρόνια στους προϋπολογισμούς, στο χωροταξικό σχέδιο, στις προτεραιότητες που έβαζαν όλες οι διοικήσεις για να στηρίξουν το κεφάλαιο. Αποτυπώθηκε με την απόφαση να κόβουν το νερό από τους αγρότες, που θα ξεκινήσει τους επόμενους μήνες, και να δίνουν, από τις αρδεύσεις δηλαδή, και να δίνουν ακόμα ολόκληρες περιοχές με πηγές νερού σε ιδιοκτήτες λατομείων. Αυτοί που τώρα στείνουν ψευτοτσακωμούς μακριά από τα συμφέροντα του λαού, αγκαλιάζονταν και συμφωνούσαν στο αναπτυξιακό συνέδριο, όλοι μαζί, να μην το ξεχνάμε. ΣΥΡΙΖΕΙ, νεοδημοκράτες, στελέχοι του ΚΙΝΑΛ. Τώρα ο λαός μας, οι εργαζόμενοι, μπορούν να κάνουν το αποφασιστικό βήμα, να στηρίξουν αυτή τη δύναμη που πάλεψε, αποκάλυψε, διεκδίκησε, συγκρούστηκε με αυτή την πολιτική. Το ΚΚΕ, να συμπορευτούν μαζί του, για να δυναμώσει η ελπίδα, η προοπτική, για να τσακίσουμε τους φασίστες, τον εθνικισμό, αλλά και την πολιτική προώθηση των υπεριαλιστικών σχεδιασμών των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Παντού ισχυρό κουκουέ, παντού ισχυρή λαϊκή συσπήρωση. Γεια σας.